παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε ένα χώρο παιχνίδι. Sorry που έχω να κάνω τόσο πολύ καιρό βίντεο, αλλά είχα πάρει το λάπτοπ, προσπαθούσα να κάνω edit και έχω τον πολύ αγαπημένο σας, που τον έκανα πολύ παλιά, ασχολίαστο αυτό. Δεν το λέγαμε, Τέλος πάντων, είναι ο Γιάννης Μασουράκης. Γιάννης Μασουράκης, όπως στο YouTube Οφέλια. κάτι. Ναι, να παίξουμε την Οφέλια. Κάνουμε πέτα ψηφίδι χαρτί για να δούμε ποιος θα διαλέξει αυτό το γol. Ναι. Ωραία, πες στο πάρτι μου. Ναι. Play και είσαι τούτος εδώ. Έχεις κι άλλους 500.000 άτομα. Ναι, σβήστα. Ναι, εγώ είμαι ο Κουτσανίνο Γολο Κονιτσίνο. Κάνω τους κοπέλους. Σφίστε. Βγες πουτά. Ρε, κοίτα εδώ. Ωραία. Γρήγορα όταν... Ρε, κοίτα εδώ. Βγείτε μουρι... Ωραία. Και... Τέλεια. Μετά από 50 μήνες. Ρε, όλη την ώρα έμπαιναν άτομα. Είχαμε παίξει και το chapter 1 πιο παλιά. Οπότε έχουμε μια πολύ μικρή το chapter 1 είναι μικρό. Εδώ σου δείχνει τι θα κάνουμε. What the fuck, αυτό δεν θα καταλαβαίνω. Τέλος πάντων, ρε. What the fuck. Γιάννη, με που τον μπαίνω δεν μου πολύ αρέσει, να ξέρεις. Σιγά. Το ένα είναι ο φακός που... Ωραία. Γιάννη... Δεν θυμάμαι κανένα jumpscare, νομίζω εδώ... Τι, το πρώτο jumpscare ήταν εδώ. Δεν θυμάμαι. Λέει don't blink. Τι μας είναι. Εγώ μπλικάρω. Καλωσορίσαμε στο πρώτο τέρας. Αλήθεια. Εδώ. Άρα εδώ πέρα δεν μπορεί να Για έρθει. να έχει μοχλούς, πού βλέπεις που πρέπει να τις βάλουμε. Πάμε. Εδώ πέρα βρήκα ένα ε. Έλα να γνωρίσεις τον ένα μας φίλο. Σ' αρέσουνε τα φίδια. Όχι. Έλα να το δεις. Έλα εδώ, δεν μπορεί να σκοτώσει. Ωραία, βλέπεις τον πρώτο μοχλό. Κάτσε. Το είδα. Πάρ' το. Ρε, Πάρε φοβάμαι. εγώ. Ναι. Βρήκα ένα μοχλό άλλο. Θα πας εσύ να το πάρεις. Θα πάω. Ωραία, εγώ θα το γυρίσω. Α, αυτός είναι ο αδερφός της Μάρης. Μαράκα. Γρήγορα. Τον είδα. Φύγαμε. Εδώ. Πού? Ωραία. Λοιπόν, χωρίς κάτσε μια να δω από πού θα πάει το Να ξέρεις, δεν μου αρέσει πολύ. Γιατί θα... Κάτσε τώρα να δω άμα φύγει. Το είδες, έφυγες. Έλα, φύγε. Πάρε εσύ το μπλε και εγώ. Έφυγα. Πάω να βρω κι άλλο. Το πήρα. Ωραία, τέλεια. Πού μπαίνει το μπλε? Στο μπλε χρώμα. Δεν ξέρω ποιο είναι το μπλε χρώμα. Θα σου δείξω από κάτω φωτισμό. Αυτό είναι πράσινο, αυτό είναι περίεργο, αυτό είναι περίεργο. Δεν έχει κανένα μπλε χρώμα. Έχει μόνο κόκκινο. Έρχεται. Σε σένα. Όχι. Εγώ έχω μέσα κάποια παύλα. Ποιο είναι το μπλε χρώμα, κοίτα μία. Να. Αυτό είναι πράσινο. Κλικάρε τα όλα, ξέρω εγώ. Αυτό μάλλον. Ρε, άμα είναι το πράσινο ξεκόλα. Αυτό είναι. What the fuck? Ποιος πάμε. Μάκα, πού είναι? Ρε,
Πώς το μπούτσο είναι. Εγώ περιμένω να φύγει και τώρα. Τι είναι σε σένα. Σε είδε. Όχι παραλίγο. Πέρασε. Ρε. Τέλος πάντων, από ό,τι είδατε το τέρας είναι λίγο ισό τα φίδια. Γιάννη, πού είσαι? Χάσαμε τον Γιάννη. Γιάννη. Ρίπ Γιάννης, παιδιά. Όχι, εντάξει. Εντάξει, κάνουμε. Πέρα το κόκκινο. Θέλω να μου πεις άμα δει το τέρας από εκεί. Πού εδώ που είμαι, όχι. Μαλάκα! Το είδες. Με πέρασε. Έχω πάρει τον κόκκινο. Έρχεται προς το εμάς. Το είδα. Πέρασε. Δεν έχει και jump τη μία. Να δω. Άμα αγρεσίσουνο. Γκρι, πράσινος. Πορτοκαλί. Ναι. Το πορτοκαλί εδώ πέρα δεν είναι. Wait. Μήπως το μπλε πρέπει να το βάλω με έναν μοχλάκο μέσα. Στον τροπάρο, δικό σου. Δεν γίνεται. Έλα τώρα ρε, την Λοιπόν, μπούστο. περιμένουμε να φύγει το τέρας. Για να πάμε πιο μέσα. Ή τώρα, ονόμαστε. Αυτό εκεί πέρα είναι κίτρινο. Αυτό το έχουμε πάρει. Ναι. Πάμε. Εδώ πέρα έχει crouch. Μάκα, λαγκάρω, Γιάννη. Είσαι να πεις χάμα το σπίτι σου θα βγει. Μάκα, πώς είναι το crouch. Το σι. Είχαμε άγγελο όσο Μάκα, σκάσε. Λοιπόν, άμα πάει προς τα εκεί, τρέχουμε. Μπορεί να περάσει από εδώ. Δείτε πάμε. Τελικά δεν έφυγε, μάλλον δεν έχει πρόβλημα. Εγώ σου λέω να προσέχεις καλύτερα. Έλα, πάμε. Είναι μοναδική μου. Αν ήταν εδώ, Βασίλη. Έσκυψα. Crouch. Τον είδα μπροστά στα μάτια μου, να ξέρεις. Ήταν από εδώ, από την άλλη. Όχι από εδώ, από την άλλη. Για δες. Στα τελευταία Δεν κλάσμα. σημαίνει το βίντεο άμα γράφει, γιατί... Γράφει ρε. Αφού μου έχει και το σηματάκι ότι γράφει. Για να δούμε άμα... Εδώ έχει πάρα πολλούς. Μα καλά, μόλις τώρα δεν τον είδες εσύ την μπροστά στα μάτια. Γράφηκε. Μισό ρε, έρχομαι το εγώ τώρα. Πράσινους. Γιάννη, νομίζω έρχεται. Crouch. Πες το μόβ. Ποιο μοβ, πρε. Μα είδε το μόβ. Θα περιμένουμε να φύγει. Άντε τώρα μετά εμείς θα φύγουμε. Εν τω μεταξύ μου έχει το κόκκινο λαμπάκι ότι γράφει. Μπορώ να βλέπεις το θέλω. Να ξέρεις γράφει επειδή έχει το κόκκινο λαμπάκι μου τώρα που σβήνει. Τον είδα. Το βλέπεις, Μην πας εκεί αφού κουνιάται η κάμερα μου. Πάρε το μόβ. Μπλιμ, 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 μπλιμ. Μπλιμ, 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 μπλιμ. Μπλιμ, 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 μπλιμ. Να το. Α, άλλαξα με το μπλε. Έχασα το μπλε τώρα. Καλύτερα. Το μοβ που είναι. Εκεί πέρα που ήμασταν δεν είχε μοβ. Είχε. Δεν είχε. Άντε τώρα να πάμε εμείς εκεί. Πώς δεν έχει μόβ. Θα έρθει. Τι είναι αυτό. Το ακούς. Το άκουγες. Δεν έχω μπαταρία. Να ξέρεις δεν έχω μπαταρία, Γιάννη.
Ρε, άψε να αφοσίσει τη μοίρα μου που τα έχει κάνει εδώ πέρα. Ρε, πρέπει γρήγορα. Γιατί δεν έχεις ποτέ. Ρε, τι κάνεις. Σοβαρά τώρα. Βάλ' το σου καταρχάς στην μπρούζα. Από εδώ θα... Ωραία. Παιδιά, ένα λεπτό καθυστέρησης. Ρε μαλακά. Άντε το βάλω σωστά. Τώρα ναι. Τέλεια. Θέλει λίγο. Τώρα έχει το turbo. Πέρασε το τέρας. Αλήθεια. Κάτσε ρε, δεν μου κονιέται με κάμερα. Ρε, μαλάκα. Ρε, για κλάσματα. Το κλείσω στο... Να το κόψω αυτό στο βίντεο, να ξέρεις. Θα το κλείσω αυτό. Όταν σου λέγαμε γιατί ότι κάτι αγγλόταν εσύ δεν μ' άκουγε. Τρελακομίας. Θα το κόψω, να ξέρεις, Ρε, αυτό δεν το περίμενα. Για δες τώρα υπάρχει μόνο. Έχει γκρι, έχει πράσινο, έχει πορτοκαλί. Μάκα, εγώ αυτό δεν το περίμενα τώρα να γίνει. Και τι να έχουμε βάλει. Λετσίδα, στο διάλο. Πουτάνα. Άσπρο. Λογικά αυτό το γκρι που έχουμε είναι το άσπρο. Θα σε ένα φύλλο. Ήρθε. Πού? Ρε, τι είναι αυτό που οσύεται γη. Το τέλος. Τρέξε. Τι φάρετε. Εγώ πρέπει να κάνω σπρώα και εσύ πάρε το μόβ. Πού είναι το μόβ? Εγώ μπήκα εδώ. Βοήθεια. Ψόφισα. Κοίτα λίγο που είμαι. Κοίτα λίγο που είμαι, κοίτα. Άγγελε, πρέπει να τη... Λοιπόν, θα αποσχολήσω το τέρας και εσύ θα πας να βάλεις το μόβ. Μαλάκα. Πάρε το άσπρο, πάρε το Τον είδα μου. Δεν μπορώ, θα μου αλλάξει με το μόβ. Θα το αποσχολήσω. Το είδα μόλις τώρα το τέρας μπροστά μου ήταν. Μαλάκα. Γιάννη, έλα σε μένα. Θα σου το αφήσω. Άμα φύγει. Όχι, απλά κάνω να σε κυνηγήσει. Για να βρω εγώ που είναι η έξω. Μα μπροστά μου είναι, κυριολεκτικά. Τώρα έφυγε λίγο. Θα σε περιμένω εσένα πρώτα. Μάκα, γιατί έχω κουκουκάκα. Στο μπούτσο. Μέσα. Μπες. Ποιο μου χρειάζεσαι. Το 2. Είναι το μόβ. Λοιπόν, Νύχικα. τι μου χρειάζεσαι. Έχω το μόβ. Γιάννη. Μη φοβάσαι, θα το εντιτάρω. Γιάννη, μη φοβάσαι, έχω και το edit, μπορώ να τα κόψω αυτά. Και μπορώ να τα ενώσω. Έτσι καλά στα βαρετά σημεία θα τα κόβω, ρε. Για παράδειγμα αυτό τώρα που είναι βαρετό θα το κόψω. Έρχεται σε σένα. Σήμερα, μόνο κάνω. Ακούω βήματάκι. Να το... Έφυγε. Λοιπόν, άκου. Τι κάνουμε τώρα.
Δεν είναι το μόχλο. Πάρτε. Μπες γρήγορα μέσα. Λοιπόν, άκου τι θα κάνουμε. Από εδώ πέρα πρέπει να βγούμε. Λοιπόν, άκου. Μόλις πάει το τέρας που θα πει από εκεί, θα πει από εκεί και πάει προς το πίσω, θα τρέξουμε. Θα δω. Κάτσε εδώ πέρα πρώτα να δούμε και μετά. Πού είναι? Έλα, τσόγερε. Φύγε από μπροστά μου, πήγαινε πίσω. Θα σου πω εγώ όταν είναι. Έρχεται σε εμάς. Όχι. Μπράβο! Πάμε λίγο. Τώρα που είναι αυτό? Αυτό μπαίνει εδώ, όχι. Πώς μπαίνει εδώ? Ρε, αυτό πώς δεν μπαίνει πουθενά. Πώς μπαίνει κάπου εδώ? Ρε, εδώ πέρα δεν έχουμε κοιτάξει το μέρος καθόλου. Μήπως μπαίνει κάπου εδώ, ρε? Γιάννη. Είναι περίεργο τώρα αυτό. Το έχω στον κόμμα. Θα το κόψω. Λοιπόν, άκου. Θα ξαναπώ. Γιάννη, πού είσαι? Αυτό υπήρχε. Ποιο? Ποιο υπήρχε? Λοιπόν, θα πάρεις το πράσινο φλόκερ. Τώρα που έφυγε. Εγώ πάω να δω μια δουλίτσα. Ρε, ποιο πράσινο μοχλό? Κάτσε, wait, πού είναι ο πράσινος ο μοχλός, ρε? Χωρίς το μία εκεί. Δεν το πιστεύω. Μερικές φορές αλλάζουν οι μοχλοί. Ωραία, μόνο τον πράσινο θέλει. Πού είναι ο πράσινος τώρα αυτός ο ποτάμας? Αυτός εκείνο κίτρινο. Εγώ πώς το θέλω. Σκαλά. Εν τω μεταξύ εγώ πήγα, μην έρθεις. Έρχεται να σε... Εγώ είμαι τώρα λίγο σε περίεργο μέρος. Πήρα το πράσινο. Μόλις τώρα είδα το τέρας. Μόλις εγώ τώρα με την είδα το τέρας. Όντως τώρα. Και μόλις έφυγα. Εγώ είμαι πίσω στην αρχή. Ψάχνω για κάτι. Σου έφυγα. Τι μου έρχεται πρέπει, εδώ είμαι. Δεν μην τεμπέλει. Σκόλα να απασχολήσεις. Πρέπει να βρούμε άλλες δύο. Πού είναι το τέρας? Ξέρετε κάτι. Πέρασε από εδώ. Έλα. Σε σένα δεν είναι. Δεν ξέρετε καν τι είναι το ζελοφάν. Όταν σκάμε μύτια κάνουν αμάν. Χώσου, Πού είναι? 3. Ας τελειώνουμε, μαλάκι. Κάτω. Λογικά αυτό πέρα. Άναψε αυτό εδώ. Γιάννη, εγώ έχω τώρα το μόβ. Πώς το κάνω να χώσω? Ρε, δεν είσαι αυτό! Μετά γυρίσαμε όλα καλά, ρε. Όντως τώρα. Εντάξει, το πάμε και δύο. Ρε, κυριολεκτικά έπρεπε απλά να το γυρίσουμε 2 φορές. Ρε, ξέρω, θυμάσαι και το chapter 1 που ήταν η κωδική μου, όλο την ώρα άλλαζαν, γι' αυτό. Θα το σκάμε μύτια κάτι. Λοιπόν, εδώ τώρα δεν υπάρχει τέρας. Ούτε jumpscare. Λοιπόν, εδώ πέρα λέει 3, πρέπει να βάλουμε τους μοχλούς στο 3, βρες τους. Τίποτα δεν έχει, ούτε jumpscare. Ωραία. 3. Μην φοβάσαι, ρε. Ωραία, εντάξει, αφού μου είπες ότι δεν έχει ούτε jumpscare. Αλλά δεν ξέρω αν έχει jumpscare, δεν είσαι. Έχει ένα πράσινο εκεί. Εμείς ως μπλε ψάχνουμε. Κάτσε εκεί, πας και βρω εγώ την πράσινη. Στο πόσο? Ο κίτρινος είναι 4. Το πράσινο είναι 1. Ρε! Κυριολεκτικά πήγε απευθείας στο 2. Ωραία, 1. Πήγε. Το κόκκινο... Λοιπόν, το κίτρινο τι είναι?
4. Και το κόκκινο είναι 1. Βρήκα κι άλλο πράσινο. 1. Ετοιμάσου να τρέξεις 1. Γιατί? Μην μιλάς γιατί 1. Εδώ πέρα έχει λίγο περίεργο. Είναι ίδιο. Ναι, αυτά απλά τα αφήνουμε. Την πατήσαμε, δεν ξέρω. Εγώ έφυγα στην έξοδο. Μαλάκι τον στραβωτή. Καλά, έφερες τον σύντροφό μας τώρα. Όλους τώρα. Ωραία, μαλάκα. Τώρα πώς θα ξεφύγω από αυτό, ναι. Έτσι. Easy. Μαλάκι, εγώ τι κάνω. Με πιάσα απευθείας. Χτύπησα το πόδι μου. Εγώ τα μεταξύ σου τρίβω από στο τέλος. Άρα χτύπησα το πόδι μου. Πονάει. Δεν είναι εύκολο. Άλλωστε δεν είναι εύκολο. Πώς καλά, δεν είναι εύκολο. Είναι εύκολο. Ρε, γιατί κοιτάς τοίχο. Λέγεται εκεί, τόσο τοίχο. Μαλάκα. Μαλάκα ήταν από πίσω μου. Ψόφισε. Εγώ νομίζω ότι το καθένα είναι τούβλα. Ρε, εγώ είμαι ψόφιος, το ξέρεις. Εγώ τώρα θα ξανεμφανιστώ, είπα. Ναι. Τέλειο. Έχει jumpscare εδώ, έτσι. Δεν ξέρω. Κάτσε, θα ανοίξω φακό. Παίζει σίγουρα να έχει εδώ jumpscare. Oh shit. Γιατί... Μαλα... Θα το κόψω. Ρε, τι ήταν αυτό. Δεν χρειάζεται. Πρόσεχε. Δεν χρειάζεται. Κάνω χαράκους, μπαμ μπαμ, κάνω kick and door. Καλά πάμε από εδώ. Τώρα απλά όλο ευθεία. Γιατί γελάς? Ρε, γιατί γελάς? Δεν είναι αυτό το τέρας που νομίζω. Ωραία, μαλάκα, όχι. Γιάννη, δεν μου αρέσει. Οφέλια. Όχι, εκεί πάλι. Λοιπόν, το τέρας είναι πάρα πολύ χώρο. Θα σου πω γιατί. Γιατί όταν το κοιτάς πάει αργά, έτσι δηλαδή. Α, ναι, το θυμάμαι. Και όταν στη μαλάκα πάει zoom, μαλάκα είναι σαν το σόν. Δηλαδή πρέπει απλά να το κοιτάμε. Φάτσα. Ξέρω εγώ, αλλά άμα δεν το κοιτάξει θα βρει zoom. Αλλά και να το βλέπει θα σε κυνηγήσει. Μπήκα. Ωραία, δεν την ξαναπατάω πάλι. Μία ώρα ψάχναμε όλα τα κουτιά, νομίζαμε ότι ήταν στα κουτιά και βλέπουμε εκεί το κουτί, ξέρεις πώς. Γιάννη, πού είσαι? Γιάννη! Με τρόμαξες, λέω, εξαφανίστηκε. Πάει ο Γιάννης, χάθηκε. Να μπω. Εντάξει. Πάμε να δίνουμε τώρα τι θες. Αλήθεια. Θα το δίνουμε. Αυτό το ξέρω, εντάξει. Αλλά κάνω δεν Α, να το ανοίξω, είπα. ανοίξω. Εσύ ένα mystery box εδώ. Μπορείς να το ανοίξεις. Καλησπέρα. Άρα, όμορφη. Εξαφανίστηκε. Μάκα αυτή ήτανε.
Με τρόμαξε λίγο, ήταν λίγο περίεργη. Έτσι είναι πιο καλά. Να σε πουλήσουμε. Δεν έχει χέρια, αλλά έχει καλό πλάτη. Ρε, με τρόμαξε πάντως λίγο. Έτρεξε. Άνοιξε το βρε διάολε. Να σου... Να μίσο. Να μην ξαναζωντανέψεις. Έχει το μπλε κλειδί. Με κοιτάει. Να ξέρεις με κοιτούσε. Ρε με τρόμαξε. Να κλείσουμε. Θα τρομάξω τώρα. Όχι, δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Γιατί τρομάζω λίγο αυτό, ξέρεις, είναι λίγο περίεργο. Γιάννη. Το θυμάσου. Πάρ' το. Το πάρω. Το πήρα. Θυμάσου να βλέπεις το αυτοκίνητο, θα χρειαστεί πάρα πολλά υλικά. Θυμάσου να τα κόψουμε. Με παρέα. Γιατί κολώνεις λίγο. Τι θα μας δει. Γιάννη. Πού πήγες. Είμαι μέσα. Κι εγώ μαζί σου. Έκλεισα την πόρτα να ξέρεις. Τι. Βατκιά μου ακόμα και εσύ φοβάσαι. Τέλειο. Μετά και είναι τρομακτικό το τελειάκι. Το βλέπεις σε φάση. Συγκεκριμένα σε φάση. Συγκεκριμένα σε φάση. Τώρα είσαι σε φάση. Πού. Εγώ. Εδώ. Μαλάκες έμαθα. Λοιπόν, τον κόλλο σου παλιά. Γιάννη. Όχι μου. Δεν κάνεις στίχος. Έλα πάμε. Είσαι τώρα. Πάρε με. Κάνουμε ώρα γιατί δεν μπορώ. Άντε. Αυτό το εξτρέφω θα το έχω. Μάικα, πάτησα λάθος. Ξέρεις κάτι γαμιέται. Κολώνει είμαι. Ρε το μπορώ, κολώνω. Δεν κολώνω. Ένας θα πας προς την πόρτα και ένας απ' έξω. Διάλεξε. Από πού? Δεν μπορώ. Δεν μπορεί εδώ να έρθει, δεν μπορεί. Διάλεξε από πού, ποιο μέρος, απ' έξω ή από εδώ. Εγώ θα μείνω μέσα. Στο έκλεισα. Αγάπη σου. Έλα, το έχουμε. 2. Όλα τρέχουμε, Εδώ πέρα, αγώνας δρόμου. Κάνουμε. Ρε μαλάκα. Ρε μάλι. Καλά, έλα. Ω, παίρνει. Θα τα ξύνω ρε μαλάκα τώρα. Δύσκολο. Έλα, το έχουμε. Κάνουμε όλα. Κλείνουμε την πόρτα. Βασικά μην. Ένα το πάλι. Ρε, τι σου γίνεται. Έχει βγει ρε. Ωραία. 3, 2, 1. Δεν μπορώ. Σχέστηκα. Ξέρεις κάτι. Τι θα... Να βγούμε εσείς. Δεν είναι εκεί. Περιμένουμε. Λες. Δεν υπάρχει. Να πάμε λίγο. Μπες μέσα. Απλά μπες μέσα. Κλείνω. Πάμε στη γωνία. Έλα εδώ. Έλα, αγκαλίτσα. Αγκαλίτσα, πάμε αγκαλίτσα. Εντάξει. Φοβάμαι ρε. Σιγμαγόρ. Ωραία, εξής τι, εγώ πάω πρώτα μέσα και σε έξω.
Δεν ξέρω. Άμα πάω ρε πετσινάδικο, δεν θα έχω χώρο να με κυνηγήσει. Άμα πάω απ' έξω, μπορεί να είναι σίγουρο. Μπορεί να πεταχτεί. Μας είναι. Πες μέσα. Κλείσε πόρτα. Άντε. Βλέπεις πνεύτηκα. Όχι, εγώ τι να βλέπω έτσι. Κοίτα, εσύ να ρωτήσεις ο Γιάννης, εγώ. Όχι, τρίξε. Έτσι, ήταν, κοίτα, εδώ πέρα έτσι κάνει έτσι, εσύ πας εκεί. Μην τρέξεις. Έλα, όντως ρε. Κυριολεκτικά έτσι την είδα. Το βίντεο, Αχ, το πόδι μου. Όχι. Ένα λεπτό να κάνει. Ξέρεις κάτι, χαίστηκα. Βασικά όχι, χαίρομαι ήδη. Έλα, πάμε. 3, 2. Τουρουρου. Απλά θα τρέξουμε και το βλέπετε. Μπορεί να πεταχτεί και από εδώ πέρα. Δεν ξέρω. Δεν γνωρίζω. Πάμε. Ξέρω. Εγώ σου είπα, κακή ιδέα είναι. Πάμε βετσινάδικο. Την είδα. Δεν τη βλέπεις. Έφυγε. Πάμε βετσινάδικο. Και μόνο πάει τώρα βετσινάδικο. Πρέπει να έξω ρε. Πρέπει να κόψουμε τα παιδιά. Να έχει ένα τέτοιο παιδί. Με τρόμαξες πάνω, θυμάσαι. Μπορούμε να κόψουμε αυτό το κοντινό. Το έχουμε. Λοιπόν, θα το κάνουμε ομαδικά. Θα πας να κόψεις το κουτί και εγώ θα κρατάω τσίλες. Τι λες μπρε! Ωραία, το ανάποδο. Ρε, υπάρχουν μέσα κιόλας κουτιά. Το ξέρεις, υπάρχουν και εκεί μέσα Ωραία, κουτιά. πάμε. Δεν φύγε, δεν μας βλέπει. Μας βλέπει μπρε. Γεια όλε. Μπράβο, τρέξε! Πίσω. Πίσω ρε, πίσω. Έβαλα ένα εργαλείο να με φτύσεις. Μπράβο ρε Γιάννη. Τώρα θα μείνεις μέσα για να κάνουμε σεξ. Έλα, θα σου κάνουμε σεξ. Όχι, δεν ξέρεις, πλάκα. Ωραία, έλα, τώρα δεν χειριζόμαστε. Το θέμα είναι να το συνηθίσουμε από πέρα. Ναι. Το τερατάκι είναι απλά ένα τερατάκι. Κλείσε. Το βλέπω. Πληθήκαμε. Ρε, να έχουμε πάντα ανοιχτή την πόρτα. Μόλις πάει εκεί κοντά έξω, πάμε μέσα. Κάτσε να τη δούμε. Μαλάκα, χύζομαι ήδη και κατουριέμαι ταυτόχρονα. Πού είναι? Την είδες? Πάμε. Πήρα ηλεκτρικά. Τίποτα! Τρέξει. Εγώ δεν... Κάλυψα με. Καλύβω. Θέλουμε 2 λάδια. Εγώ να ξέρεις, το κουτί μου δεν βρήκα τίποτα. Πάμε μέσα. Ένα υδραυλικό και ένα ηλεκτρικό. Τι λείπουνε? 2 λάδια, ένα υδραυλικό, κάτι τέτοιο και ένα ηλεκτρικό. Ωραία φίλε. Θα κόψεις φυσικάκι. Έκοψα, αλλά δεν είχε τίποτα μέσα. Γιάννη, έλα μαζί μου. Κάνουμε το ίδιο σχέδιο. Έλα. Όχι. Τι είδες? Τι είναι μέσα? Όχι, μπαίνει. Φύγαμε. Κλείνω! Κλείσε! Κατάλαβα. Φάτι. Μαλάκα. Άμα ανοίξω τώρα και τη δούμε μπροστά μας, τι θα γίνει? Σε σίγουρη τι κάνεις. Πάμε γρήγορα. Ρε, είναι εδώ. Κόψε. Εγώ τρόμαξα.
Νομίζω έρχεται σε σάνα. Καλύβω. Ωραία, τώρα είναι όλα μονά. Εδώ πέρα έχει μπροστά ένα. Ένα υδραυλικό, ένα λάδι και ένα ηλεκτρικό. Νομίζω με είδε. Την είδες. Ναι. Πλάκα είναι. Γιάννη, να... Κάνε και εσύ κάτι, ρε. Έχω δει ένα κουτί, αλλά δεν ξέρω αν είναι worth. Πάμε τώρα. Όχι, πίσω! Να σκοτωδεύει. Λάδι. Τίποτα! Λάδι. Δεν βρήκα τίποτα. Ένα. Ρε! Έσαμε τα λάδια. Ένα ηλεκτρικό και ένα υδραυλικό. Ρε, άνοιξε το κουτί. Με πολύ αγάπη και δεν το βρήκε. Τίποτα μέσα. Λοιπόν, τελειώσαμε τα λάδια. Μόνο μονάμι. 2 πράγματα. Πάω να δω αν έρχεται. Δεν τη βλέπω έξω. Έλα εδώ. Νάτι, δεν τη βλέπεις. Ωραία. Μένουμε. Βασικά δεν έχει... Βλέπεις. Μπροστά πάμε. Πάμε μπροστά. Περίμενε μέσα. Πού είναι μέσα? Νάτι. Τρέξε. Ούντι ρε. Τρέξε. Μα δεν την είδα. Τίποτα. Την πατήσαμε. Ρε. Ωραία, κανένας. Ρε. Κυριολεκτικά άνοιξα 2 κουτιά, τίποτα. Εγώ δεν πρόβλημα. Τίποτα δεν βρήκες. Ρε, τι είναι αυτό το πράγμα? Λοιπόν, άκου, εσύ θα κάτσεις. Κάτσε. Ρε. Λοιπόν, έλα εδώ να κάτσουμε, να τη βλέπουμε από εδώ. Νάτι, βγήκε έξω. Μέσα. Το βρήκα. Τι? Το πήρα. Να το. Ωραία, μας έμεινε... Κάτσε, πρέπει να τη δω, άμα έρχεται. Εμείς τώρα πρέπει να ψάξουμε Έτσι. όλα αυτά τα πράγματα. Wait. Και πήγαινε να δεις άμα είναι εκεί. Δεν είναι, έλα, πάνε γρήγορα. Ωραία, φύγαμε. Μόνο ένα ηλεκτρικό. Θα ανοίξω ένα κουτί που πιστεύω θα είναι worth. Τι πιστεύεις? Ναι, εγώ θα κάτσω εδώ. Τώρα! Πού είσαι? Τώρα! Πού τώρα? Ω, να σου χέσω, ρε! Ρε, με τρόμαξες, νόμιζα πού τώρα, σου λέγα. Κάνε υδραυλικό. Νομίζω έρχεται σε σένα. Δεν άνοιξαμε το ζόρι 2 κουτιά και είναι τα ίδια. Πόσα θέλει, τι θέλει. Είναι ηλεκτρικό. Πόσα ηλεκτρικά έχεις βρει? Δεν έχω βρει, μου κάνε υδραυλικά. Δεν τα χρειάζομαι όμως. Ξέρεις, Γιάννη. Δεν πρόλαβα, με το Πού είσαι? ζόρι άνοιξα 2. Γιάννη, έλα μέσα. Στο φύγε το. Πού είσαι? Εδώ είσαι, ρε μαλάκα. Μην πας. Πάμε. Θα βάλουμε ένα φόντο. Ηλεκτρικό! Το πήρα, φύγαμε. Μαλάκα, να- Ρε, νάτι. Τρομάξα. Μπήκα. Μαλάκα. Πού είσαι? Ρε, πήγες πάνω της. Όχι. Δεν σου πω τίποτα, δεν σου πω έτσι. Αλήθεια. Μου λες. Μαλάκα, το βρήκα πάντως. Μαμά, Πήγαινε να δεις άμα έρχεται στο αμάξι. Ένα λεπτό να το φτιάξω, ρε. Πήγαινε στο αμάξι να δεις Ένα άμα λεπτό. είναι εκεί. Ρε μαλάκα, έλα τώρα. να το κάνω λίγο, σε λίγο. Απορώ πώς. Δεν το φέρνεις και παίζεις έτσι. Τέλος πάντων. Έλα. Πού είσαι? Σε χάσα. Πόθο. Έρχεται. Δεν μπορεί να. Εδώ μέσα. Μπορεί που κάνα, έλα, φύγε, έλα. Θα δει όλα πάμε.
Νομίζω έρχεται. Μπες μέσα! Δεν είναι Γρηγόρη. Το είπατε Γρηγόρη. Σ' είπα, έλα μέσα, νάτσα. Με λέει κάποιος σαν κάτω. Δεν έγινε, είναι επί 10 φορές Γρηγόρη. Ρε εσύ δύο. Άναξε. Άναψε το φως να βλέπεις φοβάται. Ρε, άναψε το φως. Θα βλακωθούμε. Όχι, δεν χρειάζεται. Το χαλάσανε. Κανάρε μαλάκα στα χίλια μου, αλλά τέλος πάντων. Πήγαινε να δεις που είναι. Πήγαινε να δεις που είναι. Μαλάκα τι ζωή. Πήγαινε εδώ μέσα. Έλα πήγαινε δες. Βάλτο. Σίγουρος. Βλε. Φύγαμε. Μετά έχουμε. Πρώτο, δεύτερο. Μπράβο. Δεύτερο τσεκ. Πάμε λίγο. Έρχομαι. Σπούτσα. Έχει το σκέφο. Μπρο, γιατί έχει τόσο σκοτάδι έξω. Στο μπούτσο. Πάμε. Άσε τα snakes να μιλήσουν για μας. Νόρτσα πατρεγουδέ, στο τελειωτσιό, ναι. Έλα πάμε. Ρε τελείωνε, έλα όμως. Λοιπόν, έλα να πάμε λίγο. Hello. Goodbye everybody. Θα πεταχτεί τώρα, θα φάμε jumpscare. Μ' αρέσει το διάλογο. Παραλίγο να τα κατουρίσω κυριολεκτικά. Δεν λέω ψήματα. Για δούμε το. Σίγουρα δεν έχει τέλος. Don't move. Να φανταστώ τώρα αυτό που θα σημαίνει να γίνει σε κίνητο. Μα δεν είναι γρήγορο αυτό. Το έχει. Αυτό. Ο Βασίλης είναι το μεταξύ των πολέμων μόνος του. Είναι και αυτό γρήγορο. Το βλέπω. Μισό κύμα. Δηλαδή. Πότε σώμα μίλησα. Πρέπει να χακάρουμε υπολογιστές. Ωραία, θα προσπαθήσουμε να... Έχω να σου πω. Μόνο κάτω θα είναι. Όχι ρε μαλάκα. Ελπίζω να χακάρονται εύκολα οι υπολογιστές. Ρε μαλάκα, τι είναι αυτό το τέρας τώρα. Μπροστά μας έχει ένα, αλλά το περνάει κάθε φορά από εδώ. Πήγαινε. Εσύ πρώτο. Το πρώτο εσύ. Είσαι πιο έξω. Τι σε είδε. Εντάξει, είναι σαν να παίζεις Squid Game, μαλάκα. Δεν πρέπει πιο... Πίσω. Γεια σου, μαλάκα. Αυτό το... Εν τω μεταξύ ο Βασιλής το τest αυτό το πέρασα μόνος του. Εγώ είχα παγκάρει. Δεν είπα σήμερα. Παιδιά, από ό,τι βλέπετε αυτό είναι ένα τέρατάκι που μάθαμε. Λοιπόν, Άγγελα, πρέπει να τελειώνουμε. Ναι. Δεν ξέρω πόσο γρήγορα θα είναι από εμάς. Το βλέπεις. Ανέβηκε. Damn! Κάτσε, κάρτα παίρνεις. Τι κοιτάζεις, χαμηλή. Κάμεις. Πάντως πήρα μια απλή κάρτα. Και πού δεν ξέρω τι βάλω. Ρε, μήπως αυτή η κάρτα είναι για να χακάρεις. Μήπως από πίσω. Ρε, πού είσαι.
Τέλος πάντων. Αντί να χακάρω τον υπολογιστή κατά λάθος, πήρα μια κάρτα. Λοιπόν, Άγγελε, πρέπει να χωριστούμε. Άμα χωριστούμε, τότε θα δουλειές. Για να το στο πρώτο, στο μπροστά, να ξέρεις. Άμα το σπίτι σου. Ρε, κάνε άκρη, δεν βλέπω. Λοιπόν, θα πρέπει να ανεβώσω πάνω στη σκάλα. Μπροστά μου ήταν. Άμα ανεβεί, ξέρεις. Ωραία, μα. Τελειώνει. Πόσες γύρες θα κάνει αυτό το τέρας, σε λες. Έχει μία μανία να... Ανέβηκε. Ανέβηκε. Δεν μείνει ακίνητος. Λοιπόν, κάτσε ακίνητος. Και χάκαρε. Όντως άμα μην είσαι ακίνητος, δεν σου σκοτώνει. Χάκαρε. Δεν είναι σε αυτό το... Δεν είναι να χακάρεις, είναι να πάρεις κάρτα εδώ. Το βλέπει. Φύγε. Φύγε. Έφυγε. Όχι. Έλα. Όχι. Είναι δίπλα μου. Όχι. Περίμενε. Περνάει. Μίλησα. Ναι, δεν είναι. Δεν θα βάζουμε τις κάρτες νομίζω. Έλα σε μένα. Πού είσαι πάλι. Σε είδα. Την άμεσα. Να, πίσω σου. Ναι, μάλα. Δεν με αφήνει να τη βάλω. Μοχλεί. Την κάρτα. Λάκα. Είναι δίπλα μου. Βλέπω κάτι Αφήνω το ποντίκι μόνο του. Αφήνω το ποντίκι μόνο του. Δεν κάνει τίποτα. Ρε, είναι πολύ τρομακτικό. Ρε, είναι πάλι αυτό το που έχουν βγει από την τρομοκομεία. πέρασε μέσα. Ρε, είναι full δύσκολο, παιδιά. Δεν ξέρουμε τι να κάνουμε. Πού είσαι, Γιάννη. Ω, Γιάννη, πού είσαι. Είναι σε μια γωνία. Πάλι. Είσαι πάνω. Μαλάκα. Είσαι πάνω. Σε βλέπω. Νομίζω. Μαλάκα. Σε σένα είναι. Κάτσε ρε. Είναι. Κάτσε, σε βλέπω. Είσαι και... Σε φώτισα. Μάνο, μάθε μου. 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 Ωραία. Ρε, είναι αυτό δύσκολο, παιδιά. Έρχεται σε σένα. Σκύμπι του. Γιάννη, να ξέρεις, είναι σε σένα. Όντως τώρα. Δεν μπορεί να ανεβεί. Ξέρεις κάτι, θα έρθω πάνω κι εγώ. Πάλι να μην έρθω, γιατί είναι μπροστά μου. Πρέπει να πάρουμε όλες τις κάρτες που είναι κάτω στους υπολογιστές και να τους ανοίγει και έχει διάφορες κάρτες. Να ξέρεις, έχω πάρει ήδη. Κρατάκι, πού πάμε, μπλε κάρτα. Ράτσα μου, Είμαι μέσα. πού είναι το πέρας. Έρχομαι πάνω. Πού είσαι, Γιάννη? Λες την κόκκινη σου κάρτα. Έκανα ένα μοχλό. Κάτσε, φοβάμαι μην ανέβει τώρα. Δεν μπορεί, είναι καλό. Α, εδώ είναι. Μου λέει I see you συνέχεια.
Εδώ έχει μια κοκκινή κάρτα που μπορείς να το. Άνοιξα ήδη εγώ. Έχει κάρτα. Εγώ το άνοιξα το δικό μου. Υπάρχουν και άλλες κόπες πάλι. Άνοιξα έναν μοχλό. Εγώ. Έχει και άλλη κοκκινή κάρτα. Ακριβώς από κάτω μου είναι. Γιάννη, πού είσαι? Εδώ έχει μια κοκκινή. Πού είναι? Πρέπει να πάρω τέτοιο τώρα. Να τη δουλεύει τώρα. Ναι. Όντως. Η κίτρινη όμως δεν ξέρω πού είναι. Θα τη βρω εγώ. Να πράσινη. Θα πάω εγώ εσύ. Γιάννη, που έχει άλλο για κόκκινο? Δεν έχει άλλο. Μόνο δύο. Πάνε εσύ στην πράσινη, πάνε από την άλλη. Σε βλέπω. Έχω την κίτρινη. Πάω για το πράσινο. Δεν σου κουλάω. Μάκα, είναι φοβιστικό. Κουνήθηκες? Όχι. Να πω και την αρχή, δεν φοβήθηκα όμως. Και χωρίς να το περιμένω πριν. Ναι, ωραίος. Ατρόμητος Γιάννης. Δεν σημαίνει σε παρακαλώ, μην το κάνουμε άλλο το βίντεο. Όχι ρε, αφού αναφοσβήνει το λαμπάκι το κόκκινο ρε φίλε. Άμα το σπίτι σου πίτσε. Θα πάμε. Ρε, και εμένα με έφαγε χωρίς κανένα λόγο. Και ούτε εγώ φοβήθηκα. Ρε, τι στο καλό. Έχω την πράσινη, δηλαδή τότε σου πάτησε την κίτρινη. Έφυγε. Να εγώ να κουνηθώ. Τη γύρισα και πάλι. Ωραία, ανέβηκα πάνω. Δεν τα ξέρεις μέσα. Γιάννη, έλα πάνω στις σκάλες. Ξέρω. Αλλά πρέπει να έρθεις. Ψόφιζα. Αλήθεια. Ανέβα, τώρα είναι μακριά σου. Ρε Γιάννη, όντως τώρα. Ρε, όχι από αυτές τις... Ανέβα, ναι. Δεν πάμε σου. Τώρα το χαμίσαμε το τέλος. Αλήθεια, πέθανε. Όχι. Έτσι να ανεβεί τώρα πάνω. Ρε, γιατί είναι τόσο γρήγορο τώρα? Όχι ρε έτσι. Τώρα. Όντως τώρα. Όχι. Θα κάνω εγώ. Δεν μπορεί να έρθει. Αχακάρω εγώ. Ρε, αυτή μάλλον έχει βγάλει όλους από τα κεντρά του αυτού που είναι από το τριλό. Κάτσε, wait. Εγώ δεν ξέρω, καλά δεν πάει. Σε αυτήν εδώ. Ρε, περίμενε. Σε τετάρτη παράδειγμα. Εντάξει. Μπήκα κι εγώ. Ελπίζω να μην πεταχτεί τώρα κάτι. Δεν θα βλέπω. Τι κάνω τώρα. Ακόμα και. Χάρτης δεν μου αρέσει. Ωραία. Παιδιά, έχουμε ένα χάρτη για κάποιο λόγο. Πού είσαι? Ρε Γιάννη, χωρίς εμένα έφυγε. Πρέπει να θάψουμε. Πάρε το φτιάρι και... Να θάψουμε. Ναι. Βασικά να ξεθάψουμε. Ψάξε. Ξεθάψε. Δεν υπάρχει τέλος, μου φοβάσαι. Έχει κάτι εδώ. Έχει κάτι κλονάρια, έλα εδώ, Γιάννη. Αλλά χρειαζόμαστε ένα
Α, χωρίς το πιάρι. Μπράβο ρε Άγγελε. Χωριζόμαστε λίγο κάτι Λέγα επιτέλους κάτι απλό που θα κάνουμε. Πού είσαι? Σκάβω. Βρήκα κι εγώ κι άλλο. Ρε, έχω βρει 3. Μαζί με το δικό σου. Ρε Γιάννη, τίποτα δεν έχει να δουλεύεις εσύ τώρα. Ρε, έχω βρει 4. Έχω μία εγώ να... Βρήκα! Ωραία, το πήρα. Ωραία, πάμε. Τώρα που είναι αυτό? Α, ναι, ξέρω. Εγώ να ξέρεις χάθηκα. Ρε μαλάκες. Ρε, μόνο εμείς έχουμε αρρωστήσει ρε φίλε. Έχουμε την ήττημα. Το βρήκα. Ρε, βγάζουμε ένα τα κλονάρια. Εδώ. Έλα εδώ είσαι ρε, αφού βρήκες τρόπο. Αφού το έχω. Να το, έλα. Ας είσαι. Πού είμαι? Γιάννη. Ω, πάρτι, πάμε σε δίσκο πάρτι. Τεράκο, πάμε. Άσε δίσκο, γιουσε πάρτι, δίσκο, δίσκο. Εντάξει, μην χρόνο. Μια σπηλιά που πάλι είναι ένα σε δίσκο. Έλα πάρτι. Θα πεταχτεί κανένα τέρας τώρα εδώ, jumpscare τέλειο. Και μαλάκα θα με καμίσεις τώρα στο... Δεξιά ή αριστερά? Και τώρα βγαίνουμε και βλέπουμε μια ωφέλεια να μας γαμάει. Α, τόσο καλά. Γιάννη, περίμενε με. Γεια σου. Έρχομαι. Τι? Κάτσε. Πες μου ότι έχει τέρας εδώ. Αυτό δεν το ξέρω. Τσεκ. Κάτσε ρε. Έχει τέρας εδώ. Νομίζω όχι. Όντως. Τρίγωνο μπλε. Τετράγωνο κόκκινο. Κάτσε σε εκεί. Ωραία, πες. Ό,τι. Κίτρινο είναι τρίγωνο. Τετράγωνο μου κόκκινο. Και... Εσύ θα μπλε. είναι τρίγωνο. Ωραία, και το μπλε. Τι μπλε. Το μπλε ρε. Τετράγωνο. Τρίγωνο. Α. Α, κρυφό πάρτι τελικά. Με σκάλασε η ωφέλεια. Τίποτα ωραία δεν έχει. Ναι. Α, εντάξει. Τι, γιατί έλας? Ναι. Θα πεταχτεί. Εντάξει. Καλά, εδώ πέρα δεν έχει τέρας, αλλά μετά θα έχει. Βασικά δεν θυμάμαι. Εδώ νομίζω ότι τώρα δεν έχει τέρας. Ναι, δεν έχει. Όχι. Κάτι τώρα. Γιάννη, δεν μ' αρέσει αυτό. Αυτή είναι η καρδιά της και πρέπει μάλλον να την ξεχωρίσουμε. Να τη σφάξουμε, εγώ λέω. Έλα, χωριζόμαστε, δεν είχε εδώ πέρα. Το θυμάμαι. Τώρα εμείς τι ψάχνουμε? Α, σε βρήκα, Γιάννη. Γιάννη, έλα λίγο εδώ. Έλα εδώ. Αυτό είναι τετράγωνο. Γιάννη, έλα εδώ. Εγώ το πω. Αλλά είναι τετράγωνο. Εγώ πάω μαζί σου. Εδώ πέρα έχει τέτοιο. Γελάς πάρα πολύ, έχω να πω. Όχι, δεν είναι.
Οπότε βλέπω ούτε ρεύμα δεν είναι. Προζώνησε μια κάρτα. Ναι, γεια σου. Μια κάρτα. Ράτη στο μπούτσο είναι. Δεν μπορούμε να μπούμε. Ξέρεις τι κάρτα που είναι. Κάρτα. Τώρα πάμε ξανά στα ιδιαίτερα. Μέσα έχει μια μπλε κάρτα. Αλλά δεν μπορούμε να μπούμε. Γιατί θέλει κάτι. Μπρο, τώρα έλα. Τώρα όντως γέλασες. Γιατί. Έχω να πω πάντως για τρομακτικό. Δεν έχω τρομάξει και τόσο, να σου πω την αλήθεια. Έχω κάτσει πάρα πολύ ώρα. Αλήθεια, μπράβο. Έλα. Έχω κάτσει πάρα πολύ. Δεν θυμάμαι τίποτα. Έχω να πω ότι έχω κάτσει πάρα πολλές ώρες για τρομακτικό, Έλα, νομίζω εδώ πέρα είναι το τέλος. Φαντάζομαι και το περνάμε. Ωραίος. Τρίγωνα καλά. Α! Κάτι βρήκα. Α, να το! Γιάννη! Εδώ! Γιάννη, εδώ, να το! Γεια σου! Τρόμαξα! Πρέπει να ετοιμαστείς. Πρέπει να ετοιμαστείς και να ετοιμάσεις βοήθεια για ακούσεις. Ρε, τι έγινε? Λοιπόν, από ό,τι βλέπουμε πάμε να κάνουμε αυτά. Τι σε είδε? Λοιπόν, ρόμβος μπλε. Πάω τώρα εγώ μια γρήγορα. Μαχάρατς, Μπάμαν. Τι? Να πω και την αρχιά ότι σε τρόλαρα. Αλλά δεν περίμενα τώρα να ξεκινήσει. Για πού είσαι? Έλα μαζί. Δεν περίμενα τώρα να ξεκινήσει, να πω και την αλήθεια. Τι? Με τρόλαρες δηλαδή ότι δεν είσαι τέρας? Όντως. Ας καλά. Τώρα έχει τέρας. Τώρα το έχω κατουρίσει, να σου πω την αλήθεια. Όχι, εντάξει, τρολάρω. Είδες πως ηλίθιες. Εδώ μέσα δεν μπορεί να μπει, Αυτός ο καμπούρης είναι. Κοίτα πώς περπατάει. Γιάννη, πάμε μία από εδώ. Κοίτα πώς περπατάει. Την είδα. Πάμε μία από Ναι, εδώ. κοίτα με μία. Ναι, και πρόσεχε γιατί εκεί μέσα που είσαι μπαίνει κιόλας και από εκεί πέραμε. Ψέμα. Έλα τώρα, έλα, μην τρολάρεις. Πάντα υπάρχει ένα safe zone. Σε βλέπω. Τι? Μάλλον, να σου δείξω. Να τα κάνουμε στην τύχη. Ναι. Νομίζω ότι είναι τετράγωνο αυτό. Το τύχη. Ω! Τι! Όντως! Τα κάνεις στην τύχη! Αμπή. Με την πρώτη. Εγώ το είπα. Πώς έγινε. Γιατί γελάς? Σε έφαγε. Τι κάνεις εκεί ρε, θα σου ρωτήσω. Εγώ το είπα. Ρε! Μα δεν κάνω, σε δείσω. Κι εγώ έφυγα. Εσύ πέθανες τώρα. Τελείωσε. Όχι, εγώ κάνω. Χαράζω. Την είδα. Είναι ακόμα μέσα. Γιάννη, κοίτα. Βρήκα το καλύτερο. Κοίτα με. Βρήκα το καλύτερο safe zone. Εγώ το είπα. Μαλάκα.
Περιμένω να πάω από εκεί. Γι' αυτό. Βγήκε. Έλα, βγήκε. Εγώ περιμένω να φύγει. Δώσε μία απ' έξω. Απ' έξω. Δεν είσαι απ' έξω. I see you. Έλα, δεν γίνεται να μην υπάρχει save zone. Τελείωνε, ξεκόλα. Τώρα τι κάνουμε, Εσύ, πού είσαι κατά τώρα πρέπει να πάμε στο όσπαση. Νομίζω ότι πρέπει να πάμε στο... Ρε, κοίτα που είσαι! Δεν σε σκότωσε, ρε. Πρέπει να πάμε στο... Αχ, μου χτύπησε το πόδι. Πού είσαι? Νομίζω ότι πρέπει να πάμε στο τετράγωνο. Να βγω. Διάδεση μην έρθει. Δεν είναι πουθενά να βγες. Μαλάκα. Πρέπει να βρούμε... Εδώ πέρα έχει... Όχι. Τι? Ναι, αυτό πήρα, αυτή τη βλακεία. Είναι μαζί σου. Νομίζω ότι πρέπει να βάλουμε δυνατάκι. Ξέρεις κάτι, ό,τι γίνει έγινε. Μαλάκα, την είδα. Γάμισα. Το ξέρω. Άλλος άγγελος, πατρίκος. Δεν πέθανα, πάρτε εδώ. Μου λέει τώρα ότι κάτσε βρήκες δρόμο, τι λέει. Πρέπει να τα βάλουμε όλα εκεί πέρα. Μαλάκα. Τον ήπιαμε, να ξέρεις. Σου έρχεται. Τι? Πλάκα κάνεις. Όχι πλάκα. Πού είσαι, να δω. Σου έρχεται. Να την είδα. Να μας τι βάθε, άγγελε. Του σπαθιού τη τρομερή. Σε γνωρί... Βρήκα δυναμίτη μπροστά μου, αλλά παίζει να πεταχτεί ωφέλεια. Όχι κάτι δεν γαμιέται. Το πήρα. Ξέρεις, πήρα δυναμίτη. Αλλά δεν τον έχω στα χέρια μου. Σε είδα του μεταξύ μπορείς να βγεις. Κοίτα λίγο που είμαι. Γιάννη. Σου έρχεται. Βγες. Ρε, είμαι εδώ πέρα. Βγες. Γιατί? Δεν σου έρχεται. Γρήγορα, ναι, στο άτομο μου. Έρχομαι, ρε μαλάκα. Και με καλά είναι το φακό. Τι? Το σιωρό μπορώ. Βγεις. Το φακό, ρε. Γιατί? Έτσι, δεν είναι σου. Γεια σου, παιδιά! Με σκότωσε! Απλά πήγα από άλλους, να ξέρεις. Άχα μου. Εγώ είμαι λίγο εδώ. Α, αυτό είναι το save zone, ρε! Βρήκα το save zone. Αυτό εδώ είναι. Ωραία. Εσύ που είσαι. Εδώ πέρα εγώ πέθανα. Είναι μαζί σου. Σπέρασε και πάρε δυναματάκια να βοηθήσεις. Ωχ, κάτσε. Όπα! Να ξέρεις δεν θα πάει πολύ καλά. Σε βλέπω. Έρχομαι. Πάμε μαζί, ρε. Α, βρήκα δύναμη. Όχι, δεν είναι δύναμη. Μέσα, ρε. Μέσα τα παιδιά. Πού είσαι? Έλα εδώ, ρε. Πού πας? Ρε, εγώ σε χάνω. Στη ζωή της ενδιαφέρειας. Γιάννη, σε φωνάζει. Α, πίσω μου ήτανε. Κάνε να σου σχέσουμε. Παιδιά, δεν πάει πολύ καλά. Τι έγινε? Γιατί σε φωνάζω συνέχεια? Τι? Πρέπει να φύγω κι εγώ. Κάτσε, δηλαδή τέτοιες ώρες πας εσύ? Ναι. Έλα, πάρε την απ' εδώ πέρα απέναντι στο δυνατό. Πρέπει να τα βάλουμε στα μπλε. Νομίζω έχω ήδη ένα δυναμίτη, οπότε... Λοιπόν, το έχουμε. Πάμε μαζί.
Έχεις κάτι, πάρ' τα αρχίδια μου. Όχι, μην τα πάρεις, μην τα πάρεις. Έχεις κάτι. μην αφήσω πολύ. Όχι, μην γυρίσεις, μην γυρίσεις. Πάμε. Ρε, τι κάνεις. Μήπως λόγω γύρισε. Εγώ είμαι στο safe zone, δεν ξέρω για σένα. Πρέπει να φύγει. Με θέλει όλα αυτά. Δηλαδή, Τι βλέπω. Εσένα βλέπει. Έρχεται σε μένα. Είμαι εδώ πέρα στη γωνία με crouch. Και γαμώ γυναίκες. Όχι, εντάξει. Πού είναι? Δεν ξέρω πού είναι. Εδώ πέρα είναι, σε μένα. Κοίτα τι. Ναι. Έλα, πρέπει να τελειώνουμε. Είναι σε σένα, να ξέρεις, νομίζω. Πού είσαι εσύ? Είναι εκεί που ήσουν και κρύφτηκες. Δεν είσαι εσύ, δεν είναι. Δεν μπορείς να βγεις. Δεν σου είναι. Για να δούμε, πού είσαι. Πού είναι η Οφέλια. Έρχεται προς εσένα. Αλλά εγώ βγαίνω από εκεί πέρα. Τρέξε και πάνε εκεί πέρα. Χωρίς κανένα λόγο. Εσύ πρώτος. Σε ποιο το Πάμε από εδώ. Είσαι εδώ πέρα σε αυτό το μέρος. σε ποιο με Και δύο καλές από εγώ εδώ. λέω από εκεί να πάμε. Από εδώ Όχι, πάμε. περισσότερο. Έλα από εδώ ρε. Δεν βλέπω κανέναν, έλα. Πού είσαι? Είσαι σου. Ρε. Όντως τώρα. Έλα μαζί μου. Μπέλα Μαρία. Εμείς σε αυτό το Σαββάτο θα πάμε στο... Την είδα. Αλήθεια. Πάμε από εκεί. Εγώ θα πάρω δυνατάκια. Πάμε, έφυγε. Αλλά μετά δεν ξέρω πώς θα φύγεις. Ωραία, εγώ έβαλα το δυναμίτι εδώ. Ωραία, πάμε να πάρουμε... Πού είσαι? Πάμε και ώρα πάρουμε. Η άλλη πάει από την άλλη. Ωραία, από εδώ. Πού είσαι? Πες μου ότι ξαναμπήκε. Πού είσαι, Γιάννη? Δυνατάκια πάω να πάρω. Σε μένα είναι Οφέλια. Νάτι. Γκομενίτσα. Δεν ξέρω αν μπορεί να με πιάσει εδώ. Να σου μιλήσω. Εγώ δεν ξαναβγαίνω έτσι γιατί... Άλλα 3 μέρη. Ξέρει. Άλλα 3 μέρη. Ένα περίπου. Τώρα εγώ δεν ξέρω όμως που να. Εγώ να ξέρεις δεν έχω ψοφήσει. Είναι βλαμμένη. Έλα. Εγώ πάω... Σε είδα. Έρχομαι. Πού είσαι? Πάω να αφήσω την αμυντέτα. Άμα τη ζήσω. Πού είναι? Γεια σου. Εδώ πέρα δεν είναι. Άφησα ένα. Κάνε έχεις κάτι. Άλλο δύο. Μισό, wait. Άρα ούτως είναι άλλοι δύο. Πάμε μαζί. Παίρνω και πάμε και στα δύο μέρη. Εγώ πρέπει να πάω. Πάμε. Όχι, να πω. Ρε μαλάκα, όντως τώρα. Τι είδες? Όχι. Πάμε ρε, έλα. Πάμε. Εδώ είναι. Φύγαμε, πίσω. Την είδα γι' αυτό. Ρε. Να πάρω... Εσύ το έκανες. Ρε, έλα και δεν τρομάξεις. Πάμε σε 3, 2, 1. Πάμε. Μαμά. Πάρε δυναμίτη.
Κάτσε τώρα που ζητάμε. Κάτι. Κάνα μαλάκα να μην ξεφταίνεις στο τζάμι. Εδώ πέρα είναι save zone. Ναι, δεν είναι. Τέλεια, πού είναι. Πού είναι που πάνε. Την βλέπω, φεύγει, μη βγεις σου λέω, έλα πίσω. Να το βάλουμε. Τώρα ξανά έρχεται πίσω, μπράβο. Εσύ μπράβο. Τι σε 2 λεπτά φεύγει. Όχι. Το είπα και εγώ. Την είδα εγώ πριν λίγο. Νάτι, δεν την είδες. Όχι. Τι είναι ρε. Νομίζω ότι πάει από την άλλη. Πάμε. Ξέρω εγώ, αλλά πάμε. Καταρχάς είναι λίγο μακριά οι δυναμίτες. Καταρχάς πρέπει να τρέξουμε για να μην έρθει ήδη και παγιδευτούμε. Γιατί μετά θα κάνουμε κύκλους και θα μας φιλικάρει και... Βρήκα. Και τώρα θα είναι από Τρέξε. Πάμε. Πάμε save zone εγώ λέω. Όχι, είναι εκεί που μας λέει να φύγει. Α, νάτι. Ρε Γιάννης είσαι αυτός. Ρε, είναι από εδώ, είναι από αυτή την πλευρά, δεν ξέρεις. Δεν τώρα ποτέ. Όχι, τώρα ποτέ. Έρχομαι. Α, όχι από εδώ, δεν φεύγουμε από εκεί. Γιάννη, πού είσαι. Όχι από εκεί. Όχι. Γιατί. Μπράβο! Τώρα θα φάμε τζάμψι, να ξέρεις. Δεν προλάβουμε. Και στο 3. Τραβάει ρε! Να το! Όχι, αφού το έκανα start ρε. Το περάσαμε, τελείωσε. Τέλεια. Να μην πετύχουμε την ωφέλεια τώρα. Ωραία, συνεχίζουμε λίγο. Wait, πού είσαι. Α, το πάτε. Τι είναι αγώνα και θα πάω μέσα στο σπίτι. Όντως. Σε μένα δεν τον έχω. Έλα, πού είσαι Γιάννη. Μπαλάκι μια φορά την ημέρα. Πάλι το κλάδο. Δεν μ' αρέσει πολύ να σου πω την αλήθεια το κλάδο. Η μάνα μου. Κάτσε. Ναι. Έλα, είναι από κάτω, κατέβα. Τώρα έρχομαι. Το κόβησε. Ναι, θα το κόψω. Ωραία παιδιά, και αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας... Και εκείνο με κινηστό. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like. Περίμενε, πάνε μια κάμερα. Κάνε ένα like και ένα subscribe. Και τα λέμε σε άλλο βίντεο. Γεια. Γεια.